το τραγούδι. Ναι, εντάξει. Το τραγούδι, άιντε πες. Θα πω παραμύθι. Άντε, σε ακούμε. Μην κουνιέσαι όμως για να σε βλέπω. Θα πλησιόσκασεις να δεδεύω. Μια φορά και έναν καιρό ήταν 5 ετή. Ω, ποντιακό παραμύθι είναι. Αετός είπα! Αητός του πόντου. Και μετά ήταν το τέρας. Αετός. Τέρας αητός. Ναι. Ο Μπαρμπίκος. Ήταν και αυτός εκεί. Και μετά ο Μπάρμπας φοβήθηκε και Ποιο? έκανε έτσι. Περίμενε, τι φοβήθηκε ο Μπάρμπας? Τους αετούς. Τώρα το κουμπλάρα μου. Τους αητούς. Και μετά Ερχότανε. έκοψε το μήλο ο αετός. Ποιο μήλο, αυτό το μήλο? Ναι. Και μετά τάκ πήγε στο μάτι του και τα είχε κλεισμένα. Και μετά ο Μαξισφαίρας. Φιουμ. Οι αετοί τώρα με το Μαξφαίρα τι σχέση έχουν ακριβώς? Κοιτούσαν δίπλα Και από μετά ο Μαξφαίρας. αετούς. Και πριν τι έγινε πριν? Πριν από το και μετά. Πριν πάτησε το μήλο και τον έστραξε στο μάτι. Α, τον Και με έσταξε. τα μάτια τράκαρε στο δέντρο, το είδα κι εγώ. Ναι. Ναι, ωραίο παραμύθι. Το Και με- Χριστιαν Άντερσον. Εντάξει, τέλος. Χαρχάρ Χριστιανά. Τέλος. Τέλος! Ζαχάρ Χριστιαν Τι παραμύθι είναι αυτό τόσο γρήγορο? Εγώ ακόμα δεν ίσταξα. Εντάξει. One, two, three, go. Go! One, two, three, go. Πάμε. Πού να πάμε? Εκεί. Καμεραμάν έπρεπε να είσαι. Давай, Νίκο, βάλε βότκα να πιει μια σένα, ρε. Άνα, μπράβο, ένα για τον Νίκο πρέπει να πιούμε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν οι 5 δεινόσαυροι. Α, πήγαμε τώρα στην προϊστορική εποχή. Μάλλον στην παλαιολιθική. Είναι μικρός, έχω Και πάρω μετά βαρύδακια. αυτά έζησαν για πολλά χρόνια. Πόσα πολλά. Και Εκατομμύρια. ναι, και μετά δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν. Ναι. Και μετά αυτά αγαπούσαν τη ζέστη και έβγαλε κρύο. Σωστά, η εποχή των παγετών. Και τους πλάκωσαν οι πάγοι. Ναι, τους πλάκωσαν. Και έτσι πήγε το χιόνι και αυτοί εξαφανίστηκαν. Σωστά. Διάβασες το βιβλίο? Είχα ένα βιβλίο τέλος πάντων. Τέλος πάντων είχες ένα βιβλίο, ναι. Και μετά Σύστημα μέσα, απλά καλά ηλεκτρονικά. Τα καλά τους. ναι, ήταν η εποχή των δεινοσαύρων. Σωστά. Για πες και το όνομά σου, ποιος είσαι εσύ που μας τα είπες όλα αυτά? Κάνει, έβαλε Ο για τον Νίκος. εαυτό του και εμένα Επίθετο? με φόρτωσε. Ο Σουμποπόπουλος. Πώς? Το κίτ και ένα πόδι εδώ, φίλε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, Νίκο Σιδηρόπουλε. Το κίτ, θυμάσαι το μου. Ευχαριστούμε που μας είπες το παραμύθι. Παρά να φάω κι άλλα. Άντε, σε ακούμε. Έλεγα, ναι, Εντάξει, για να δω αυτό. Περίμενε, να τα γράψουμε και μετά. Εντάξει. Μια φορά και έναν καιρό ήταν τα χαζούλικα κουρνάκια, τα χαζούλικα στεράκια και όλα αυτά τα Και άλλα. χαζούλιδες αητοί και χαζούλιδες δεινόσαυροι. Ναι. Όλοι μαζί. Και ήκαν να κάνουν ένα πάρτι. Τα κάνουν ένα πάρτι Να μην κουνιέσαι όμως. και μετά. Αυτός ήταν το μάντρι. Εγώ τον έδωσα Και τα μετά μάτια. το πιο Κάνε, καλύτερο. βάλε Φέρναν ό,τι τη θες, εγώ τούρτα, πληρώνω. Άμα κάνουν και εδώ, κάναν αυτό το φρικιά, το φάγανε. δικό μου και το δικό του. Πιάνε και μπύρες. Και μετά ζεσταρίδες. Όταν Και έδινα μετά πραγματικά ο ήταν άλλος ο καθαρά, Μικρούλης ο Νίκος έτρωγε πακάκια. Και μετά Εκείνο περνούσε οι από άλλοι εκεί από τον δρόμο καθόντουσαν. και από να λες και το Εγώ ήμουν αφημμένος λες και από τη μουσική. Και μετά ο μικρούλης ο Νίκος με την Ειρήνη γράφανε βίντεο. ναι, και τέλος. Και τέλος, και ζήσαν αυτοί καλά. Και εμείς Καλύτερα. καλύτερα. Μπορώ να πω